Μάρο Λίτρα, όταν λέμε ότι έκανε το στάδιο να σύεται, μάλλον το θέατρο βράχων, δεν διανοείστε εμφάνιση που έχει κάνει το κορίτσι. Δεν διανοείστε. Μόνη της τραγούδισε κι αυτή. Μόνη της, ναι. Υπήρχαν λιγότερα ντουέτα από τις άλλες χρονιές. Πριν λέγαμε με τη Μαρία και με τον Άσο εδώ πέρα ότι αυτό που μας έλειψε χθες ήταν τα ντουέτα που κάνουν παλιά. Οι τραγουδιστές. Δηλαδή, εγώ από ό,τι βλέπουμε, προσπάθησε ο καθένας να προβάλλει τον εαυτό του μόνο του. Δηλαδή αυτό δεν είναι πολύ ωραίο. Δεν πάμε να τους δούμε σε ένα μαγαζί. Είναι μια μουσική σκηνή και μια παρέα που καλό θα ήταν να. Θέλει νεοτερισμό. Ήταν λίγο βαρετό που βλέπαμε τον καθένα να προβάλλεται. Ο Γιωργαντάς, όχι ο Γιωργαντάς. Το πώς θα εμφανιστούν. Θα μας το εξηγήσει ο Θέμης Γιωργαντάς που θα είναι μαζί μας βέβαια. Χαλιά θυμάμαι ήτανε. Τα κόκκινα χαλιά με τον Νίνο, είδες που ήταν ντουέτο, έκανε κατευθείαν ανατροπή. Και βέβαια, εγώ να σας πω την αλήθεια, ο Νίνο μου άρεσε πάρα πολύ. Εσάς κυρία Λικερδοπούλου? Εμένα μου άρεσε ο Νίνο, αλλά σας βλέπω να προσπερνάτε τελείως το Σάκη Ρουβά, Δηλαδή ανέβηκε το παιδί απάνω. Το παλικαράκι.